Τον Σεπτέμβριο του 2019, μία ανάρτηση σε κοινωνικό δίκτυο, στο Twitter συγκεκριμένα, από την προγραμματίστρια υπολογιστών και παίκτρια πόκερ Βερόνικα Μπριλ, ξεκίνησε μία σειρά από γεγονότα που κατέληξαν στην αποκάλυψη μιας πολύ περίεργης υπόθεσης απάτης, η οποία απασχόλησε και συνεχίζει να απασχολεί την κοινότητα του πόκερ για 2 και πλέον χρόνια. Η ιστορία αφορά παιχνίδια πόκερ σε καζίνο του Σακραμέντο, τα οποία προβάλλονταν σε ζωντανή μετάδοση στο διαδίκτυο μέσω live streaming. Πρωταγωνιστής και δέκτης των κατηγοριών περί απάτης είναι ο Μάικ Πόστλ, ένας παίκτης πόκερ της περιοχής, ο οποίος τα τελευταία χρόνια δεν έχει ιδιαίτερα καλά αποτελέσματα στις πράσινες τσόχες. Αλλά στο συγκεκριμένο τραπέζι της ζωντανής μετάδοσης έπαιζε εκπληκτικά. Οι στρατηγικές κινήσεις του έμοιαζαν μαεστρικές και φαινόταν σαν να διαβάζει τους αντιπάλους του με μεγάλη ευκολία. Έπαιζε τόσο τέλεια που ήταν σαν να ήξερε τι φύλλα κρατούσαν οι αντίπαλοι του. Και από ό,τι φαίνεται τελικά, πιθανότατα ήξερε ακριβώς τι φύλλα κρατούσαν. Αυτή είναι η ιστορία ενός εκ των μεγαλύτερων σκανδάλων που έχουν γίνει ποτέ σε τραπέζια πόκερ των καζίνο. Ο Μάικ Πόσλ είναι γεννημένος το 1979 και από μικρός του άρεσε να παίζει τυχερά παιχνίδια. Ακόμα και μονόπολη να έπαιζε με κάποιο από τα 5 αδέρφια του, πάντα θα υπήρχε και κάποιο στοίχημα πάνω στην έκβαση του παιχνιδιού. Ο μικρός Πόσλ είχε φτάσει να φτιάξει το δικό του τυχερό παιχνίδι, που το είχε στήσει έξω για να παίζουν τα άλλα παιδιά. Ήταν ένας τροχός που γυρνούσε και σε ένα πεδίο του είχε γραμμένη τη φράση «Jackpot $5». Τα παιδιά πλήρωναν 50 cents για να γυρίσουν τον τροχό, αλλά όπως περιέγραψε ο αδερφός του το 2019 σε συνέντευξη, ο Πόσλ έβαζε κάποιο βάρος στο πίσω μέρος του τροχού, ώστε αυτός να σταματάει πάντα πολύ κοντά στο jackpot, χωρίς ποτέ να το πετυχαίνει. Στα 18 του χρόνια ο Πόσλ έπιασε δουλειά σε καζίνο, όπου σε λίγο καιρό εργαζόταν ως dealer σε τραπέζια πόκερ. Αφού δούλεψε και σε μερικά ακόμα καζίνο στις αρχές της χιλιετίας, αποφασίζει να αλλάξει πόστο και να γίνει παίκτης, έχοντας την αυτοπεποίθηση ότι έτσι μπορεί να κερδίζει περισσότερα χρήματα σε σχέση με το μισθό του ως dealer. Ξεκινάει λοιπόν την καριέρα του ως επαγγελματίας παίκτης αρκετά καλά, καταγράφοντας μάλιστα το 2005 και ένα καλό ταμείο σε μεγάλο τουρνουά, από το οποίο κέρδισε $120,000. Ο Πόσλ παντρεύτηκε το 2011 σε έναν βιαστικό γάμο, αφού η σύζυγός του είχε ανακοινώσει ότι διαγνώστηκε με καρκίνο και πως της μένει λίγος καιρός ζωής. Λίγους μήνες μετά αποκαλύφθηκε ότι αυτό ήταν ψέμα. Η σύζυγός του είχε πρόβλημα κατάχρησης αλκοόλ και ουσιών και παρά τις προσπάθειες του ζευγαριού να σώσουν το γάμο τους, τελικά χώρισαν το 2015. Ο Πόσλ κερδίζει μια μακρά και επίπονη δικαστική διαμάχη για την επιμέλεια της κόρης τους, αλλά αυτή η διαδικασία τον αφήνει άφραγκο. Παράλληλα, το παιχνίδι του πόκερ εξελίσσεται. Οι επαγγελματίες παίκτες μελετούν νέες στρατηγικές βγαλμένες από αναλύσεις τεχνητής νοημοσύνης, αλλά ο Πόσλ έχει μείνει πίσω. Και στο πόκερ, αν δεν μελετάς συνεχώς, δεν μπορείς να περιμένεις να συνεχίσεις να κερδίζεις. Παρ' όλα αυτά, ο Πόσλ συνεχίζει να παίζει συχνά πόκερ στα καζίνο της περιοχής του. Οι τακτικοί παίκτες των αιθουσών πόκερ εκεί τον γνώριζαν ως ένα συμπαθή κύριο που λάτρευε αυτό το παιχνίδι. Η οικογένεια της Βερόνικα Μπριλ έφυγε από την Πολωνία όταν αυτή ήταν 6 ετών και στις αρχές της δεκαετίας του 1980 εγκαταστάθηκαν στο Έντμοντον στον Καναδά. Παρά τα πτυχία των γονιών της, οι δουλειές που μπόρεσαν να βρουν εκεί ήταν χαμηλόμισθες και με εξαντλητικά ωράρια. Με δυσκολία κατάφεραν να σπουδάσουν τη Βερόνικα σε κολέγιο, η οποία πήρε πτυχίο νοσηλεύτριας. Αγάπησε το πόκερ από την τηλεόραση και αποφάσισε να δοκιμάσει την τύχη της σε αυτό το παιχνίδι, μελετώντας στρατηγικές και σιγά σιγά είχε αρχίσει να κερδίζει χρήματα από αυτό το παιχνίδι. Αποφάσισε να ταξιδέψει στο Las Vegas με τα κέρδη της για να αντιμετωπίσει πιο δύσκολο ανταγωνισμό σε ακριβότερα τραπέζια, αλλά εκεί τα έχασε όλα. Το 2008 μετακόμισε στο Τέξας για να παντρευτεί έναν αξιωματικό και πιλότο της πολεμικής αεροπορίας. 4 χρόνια αργότερα το ζευγάρι εγκαταστάθηκε στο Σακραμέντο και εκεί η Μπριλ μελέτησε προγραμματισμό, καταφέρνοντας να πιάσει δουλειά ως προγραμματίστρια σε εταιρεία που δημιουργούσε λογισμικό για νοσοκομεία. Η νέα της καριέρα την όθησε να ξεκινήσει και να ολοκληρώσει μεταπτυχιακό τίτλο στο ίδιο πεδίο το 2013, ενώ μάλιστα έχει μείνει και έγκυος. Η γέννηση του μικρού Ντέιβιντ έφερε αλλαγές στη ζωή της Βερόνικα, καθώς ο μικρός είχε μια σπάνια ασθένεια η οποία του προκαλούσε συχνές κρίσεις με σπασμούς. Η Μπριλ αφοσιώθηκε στη φροντίδα του γιού της και όταν ήθελε να κάνει ένα διάλειμμα, πήγαινε να παίξει πόκερ στο κοντινό καζίνο Stones Gambling Hall. Παίζοντας πόκερ, άφηνε πίσω για λίγες στιγμές τις δυσκολίες που αντιμετώπιζε στην καθημερινότητά της.
Λίγο αφού το David έγινε 3 ετών, διαγνώστηκε με μια επιθετική μορφή καρκίνου και δυστυχώς κατέληξε τον Δεκέμβριο του 2016. Ο γάμος της Βερόνικα δεν άντεξε το άσχημο χτύπημα της μοίρας και διαλύθηκε λίγο αργότερα. Η Βερόνικα περνούσε δύσκολες στιγμές και βρίσκει καταφύγιο στα τραπέζια πόκερ του Stones Gambling Hall. Η Μπριλ είχε παίξει αρκετές φορές με τον Μάικ Πόσλ στο ίδιο τραπέζι και τον είχε στο μυαλό της ως ένα συμπαθή κύριο που όμως δεν φαίνονταν να είναι ιδιαίτερα δυνατός στο πόκερ. Ο Πόσλ είχε πάντα καλή διάθεση, είχε ωραίες ιστορίες να διηγηθεί και όποτε είχε τυχερή βραδιά, κερνούσε ποτά όλο το τραπέζι. Το Stones Gambling Hall στο Σακραμέντο της Καλιφόρνια ξεκίνησε να λειτουργεί το 2014 και φιλοξενούσε τα παιχνίδια πόκερ στα οποία έπαιζαν η Μπριλ και ο Πόσλ. Κάποια στιγμή η Βερόνικα Μπριλ πρότεινε στην διοίκηση να ξεκινήσουν μια προωθητική ενέργεια, προβάλλοντας ένα από τα τραπέζια από το Poker Room σε ζωντανή μετάδοση στο διαδίκτυο. Η Μπριλ ανέλαβε οργανωτικό ρόλο, παίζοντας παράλληλα στο εν λόγω τραπέζι αρκετά συχνά. Με μια ιδιαίτερα συμπαθητική προσωπικότητα να συμπληρώνει την καλωστημένη της εμφάνιση, η Μπριλ καταφέρνει να κάνει το συγκεκριμένο τραπέζι αρκετά δημοφιλές και η Βερόνικα φτάνει να αναλάβει και ρόλο σχολιαστή στη ζωντανή μετάδοση στο διαδίκτυο. Το παιχνίδι που έπαιζε στη ζωντανή μετάδοση ήταν παιχνίδι μετρητών, cash game, όχι τουρνουά δηλαδή. Είχε σχετικά χαμηλά πονταρίσματα, από τα χαμηλότερα που θα βρει κανείς σε καζίνο. Τα blinds ήταν 1 και 3 δολάρια, που σημαίνει ότι το μικρότερο δυνατό ποντάρισμα ήταν 3 δολάρια. Οι παίκτες στο τραπέζι είχαν μπροστά τους ο καθένας από 300 ή 500 δολάρια, που μπορεί να έφταναν μέχρι και μερικές χιλιάδες, ανάλογα πώς είχε εξελιχθεί το παιχνίδι. Οι περισσότεροι συμμετέχοντες σε αυτά τα τραπέζια δεν είναι επαγγελματίες συνήθως. Παίζουν για τη διασκέδαση και για το show της ζωντανής μετάδοσης. Εδώ πρέπει να πούμε μερικά πράγματα για τα παιχνίδια πόκερ που προβάλλονται σε ζωντανή μετάδοση στο διαδίκτυο, τα οποία έχουν το δικό τους κοινό και είναι μια κατηγορία περιεχομένου που έχει γίνει αρκετά δημοφιλή στα τελευταία χρόνια. Για να διασφαλίζεται η ακεραιότητα του παιχνιδιού σε αυτές τις ζωντανές μεταδόσεις, η εικόνα φτάνει στις οθόνες του κοινού με καθυστέρηση, συνήθως μισής ώρας. Αυτό συμβαίνει γιατί οι θέατες μπορούν να βλέπουν τα κρυφά φύλλα των παικτών μέσα από γραφικά που εμφανίζονται στην οθόνη. Τα τελευταία χρόνια, η αναγνώριση των κρυφών φύλλων των παικτών σε αυτά τα live streams γίνεται με την χρήση της τεχνολογίας RFID, περίπου το ίδιο σύστημα δηλαδή που χρησιμοποιούν τα καταστήματα με τα barcodes. Στα παιχνίδια poker που προβάλλονται σε live streams, αυτό το barcode κάθε κάρτας της τράπουλας δεν είναι ορατό από ανθρώπινο μάτι. Ο ανιχνευτής του συστήματος RFID βρίσκεται πάνω από το τραπέζι ψηλά και αναγνωρίζει τα φύλλα αυτόματα. Αυτή η πληροφορία στη συνέχεια μεταφράζεται σε γραφικά που αποτυπώνονται στην οθόνη πριν η εικόνα αρχίζει να μεταδίδεται προς τους θεατές με τα 30 λεπτά καθυστέρησης που αναφέραμε νωρίτερα. Έτσι, ακόμα και αν κάποιος από τους παίχτες που συμμετέχουν στο εν λόγω τραπέζι παρακολουθεί ταυτόχρονα και την διαδικτυακή μετάδοση του παιχνιδιού μέσω από το κινητό του ή ένα τάμπλετ για παράδειγμα, θα βλέπει όσα έγιναν πριν 30 λεπτά και δεν θα μπορεί έτσι να δει τι φύλλα κρατάνε οι αντίπαλοι του στην παρτίδα που παίζεται εκείνη τη στιγμή. Αυτού του τύπου οι μεταδόσεις πραγματοποιούνται αρκετά χρόνια χωρίς προβλήματα και η τεχνολογία RFID που χρησιμοποιείται σήμερα είναι δοκιμασμένη και χρησιμοποιείται ακόμα και στα μεγαλύτερα τουρνουά στον κόσμο όπως το World Series of Poker. Ο Μάικ Πόσλ, για τον οποίο κανείς δεν πίστευε ότι έχει κάποιο ιδιαίτερο ταλέντο στο πόκερ, άρχισε ξαφνικά να κερδίζει όταν έπαιζε στο συγκεκριμένο τραπέζι της ζωντανής μετάδοσης του Stones Gambling Hall. Και δεν ήταν μόνο ότι κέρδιζε, αλλά και το πώς κέρδιζε. Οι κινήσεις του έμοιαζαν περίεργες, αλλά ήταν πάντα σωστές. Πολλές φορές οι επιλογές του πήγαιναν κόντρα στην κερδοφόρα στρατηγική με βάση τους αριθμούς, αλλά τα αποτελέσματα πάντα τον δικαίωναν. Οι σχολιαστές της μετάδοσης είχαν αρχίσει να μιλάνε για απίστευτο παίχτη. Να λένε ότι παίζει σαν να αισθάνεται αυτόματα την δύναμη των φίλων των αντιπάλων του και να τον εκθιάζουν σε κάθε ευκαιρία. Yeah. Welcome to Stones, baby. Welcome to the game of puzzle. Insane. Insane. Η Μπριλ είναι αρκετά έμπειρη στο πόκερ και υπολογίσιμη αντίπαλος ανάμεσα στους τακτικούς παίκτες της περιοχής. Βρισκόταν συχνά στο τραπέζι της τηλεοπτικής μετάδοσης του Stones Gambling Hall και εκεί έβλεπε έναν Μάικ Πόσλ, του οποίου το παιχνίδι δεν έμοιαζε καθόλου σε αυτό που τον είχε συνηθίσει. Τον έβλεπε να κερδίζει σχεδόν σε κάθε ζωντανή μετάδοση και μάλιστα με τρόπους που έκαναν όλους να τρίβουν τα μάτια τους.
Να σημειώσουμε εδώ ότι οι σχολιαστές σε αυτές τις μεταδόσεις παρακολουθούν την εικόνα με την καθυστέρηση των 30 λεπτών, όπου είναι εμφανή τα κρυφά φύλλα των παιχτών και σχολιάζουν ζωντανά για τον ακροατή. Σε μία από αυτές τις μεταδόσεις, η Brill έχει αρχίσει πλέον να υπονοεί ότι κάτι δεν πάει καλά με τον Mike Postle. This is what I'm talking about, people. Postle takes the weirdest lines and gets people to lay down huge hands all the time, but when he has top hair and a straight draw, he's able to just lay down against the nut. Postle is just like a freak. He's just a freak of nature, it's like man. He knows. He's just a freak. It just doesn't make sense. Τα κοσμητικά επίθετα για το απίστευτο παιχνίδι του Postle είχαν υποθεί όλα και είχαμε φτάσει στο σημείο να τον λένε μεσσία και θεό του πόκερ. Αλλά γίνεται ποτέ ένας θεός του πόκερ να παίζει μόνο στα φθηνότερα τραπέζια που θα βρει κάποιος σε καζίνο? Η Βερόνικα Brill το σκεφτόταν συνέχεια, αλλά ήξερε ότι αν κάποιος παίκτης βγει δημόσια και πει με κλέβουν, το πιο πιθανό είναι να περάσει ως γραφικός, ως χασούρης που ζηλεύει κάποιον επιτυχημένο παίκτη. Αυτό μάλιστα έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία στην περίπτωση της Brill, αφού τα χαζά στερεότυπα για το γυναικείο φύλο σε αυτό το παιχνίδι δυστυχώς κρατούν ακόμα. Λίγους μήνες νωρίτερα, η Brill είχε μιλήσει για τις υποψίες της στον υπεύθυνο της τηλεοπτικής μετάδοσης παιχνιδιών του εν λόγω καζίνο, τον Justin Kuraitis. Αυτός όμως την αντιμετώπισε στερεοτυπικά με επικριτικό και ειρωνικό τόνο. Ουσιαστικά της είπε ότι ο Postle είναι παιχταράς και ότι αυτή θα πρέπει να κοιτάξει απλά να γίνει καλύτερη. Ό,τι πιο προσβλητικό θα μπορούσε να ακούσει δηλαδή η Brill. Στο μεταξύ, τα παιχνίδια στο εν λόγω τραπέζι της ζωντανής μετάδοσης συνεχίζονται για σχεδόν 18 μήνες, κατά τη διάρκεια των οποίων ο Postle κερδίζει ασταμάτητα. Στις 28 Σεπτεμβρίου του 2019, ο προσωπικός λογαριασμός της Veronica Brill στο Twitter γεμίζει με μια σειρά αναρτήσεων, οι οποίες αναφέρουν μεταξύ άλλων και τα εξής. Είμαι 100% σίγουρη ότι κλέβει? Όχι. Πιστεύω ότι η πιθανότητα να κλέβει είναι πάνω από 0%? Ναι. Έχω ακούσει αμέτρητους επαγγελματίες παίκτες να εκφράζουν παρόμοιες σκέψεις για τον συγκεκριμένο παίκτη? Ναι. Σε αυτό το χρονικό σημείο, το κανάλι του Stones Gambling Hall στο YouTube είναι ακόμα ενεργό και περιλαμβάνει όλα τα βίντεο των προηγούμενων μεταδόσεων από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Η Brill αναφέρεται μάλιστα σε αυτό το διαθέσιμο περιεχόμενο σε ένα από τα tweets εκείνης της ημέρας, προτρέποντας τον οποιονδήποτε να τα παρακολουθήσει για να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Λίγοι είχαν δει τα live streams του Stones Gambling Hall τη στιγμή που έπαιζαν σε ζωντανή μετάδοση, αλλά εφόσον ήταν ακόμα αναρτημένα δημόσια, αμέσως μετά την καταγγελία της Brill στο Twitter, κάποιοι παίκτες ξεκίνησαν να τα παρακολουθούν για να σχηματίσουν τη δική τους άποψη. Μία από τις δημοφιλέστερες σελίδες στο διαδίκτυο για τους παίκτες πόκερ είναι το διεθνές φόρουμ 2+2, 2+2 δηλαδή. Εκεί οι παίκτες συζητάνε κάθε λογής θέμα που αφορά το παιχνίδι του πόκερ. Από στρατηγική για παρτίδες και αναλύσεις καταστάσεων, μέχρι σχολιασμό γεγονότων, κουτσομπολιά και πολλά άλλα. Εκεί λοιπόν ξεκίνησε ένα νήμα με την συμμετοχή αξιόλογων ονομάτων του χώρου, οι οποίοι άρχισαν να καταγράφουν όλα όσα είχαν γίνει στα πολύ ωραία βίντεο της μετάδοσης από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, το συγκεκριμένο thread του forum 2+2 είχε ξεπεράσει τις 350 σελίδες και σήμερα έχει πάνω από 500. Κάποιοι έκατσαν και παρακολούθησαν όλες τις παρτίδες μία προς μία, καταγράφοντας τα αποτελέσματα των παιχτών και τα στατιστικά του παιχνιδιού γενικότερα. Άλλοι δεν χρειάστηκαν να κάνουν έρευνα σε τέτοιο βάθος, αφού όποιος γνωρίζει στρατηγική του πόκερ σε κάποιο βαθμό και δει μερικές από τις παρτίδες του Postle, καταλαβαίνει αμέσως ότι κάτι δεν πηγαίνει καλά. Αμέσως άρχισαν τα σχόλια στο Twitter από αρκετούς διάσημους παίκτες, οι οποίοι μόλις έβλεπαν μερικές από τις παρτίδες του Postle συμφωνούσαν με τη Veronica Brill. Μεταξύ άλλων, με το θέμα ασχολήθηκε και ο Καναδός ελληνικής καταγωγής Χαράλαμπος Βούλγαρης, ο οποίος έχει κερδίσει πολλά χρήματα στο παρελθόν από τα στοιχήματα στο μπάσκετ, ασχολήθηκε αρκετά και με το πόκερ, ενώ έγινε γνωστό στο ευρύ κοινό όταν ανέλαβε σημαντικό ρόλο στον στρατηγικό σχεδιασμό της ομάδας μπάσκετ του NBA Dallas Mavericks από το 2019 στο 2021. Βλέποντας τις παρτίδες του Postle, ο Βούλγαρης έφτασε να γράφει: αυτός που βλέπω είναι είτε κάποιος ταξιδιώτης στο χρόνο, είτε κάποιος που κλέβει, είτε ο καλύτερος παίκτης πόκερ στην ιστορία, ο οποίος δεν μπορεί να ξεκολλήσει από το 1-3. Μετά από μερικές ημέρες, οι ερευνητές της κοινότητας δημοσιεύουν τα αποτελέσματά τους. Ο Mike Postle είχε κερδίσει λίγο πάνω από $250.000 στους σχεδόν 18 μήνες ζωής της ζωντανής μετάδοσης από το συγκεκριμένο παιχνίδι.
Βάζοντας αυτό το ποσό σε σύγκριση με τον αριθμό των παρτίδων που είχαν παιχτεί στο συγκεκριμένο τραπέζι, όπου θυμίζω τα blinds ήταν 1 και 3 δολάρια, το αποτέλεσμα ήταν ένας ρυθμός κερδών για τον Πόσλ κυριολεκτικά εξωπραγματικός. Η περίπτωση όλα αυτά τα κέρδη να είχαν προέλθει από έναν συνδυασμό ικανοτήτων και τύχης έχει πλέον εξασθενήσει πολύ. Τα αποτελέσματα είναι τέτοια που δεν εξηγούνται χωρίς να περιλαμβάνεται κάποιας μορφής απάτη. Ο Joey Ingram είναι γνωστός στο χώρο του πόκερ, αρχικά μέσα από τη συμμετοχή του στο φόρουμ 2+2 ως παίκτης πόκερ και στη συνέχεια ως δημοσιογράφος και σχολιαστής εκπομπών με δικό του κανάλι στο YouTube. Λίγες ημέρες μετά την ανάρτηση της Brill, ο Ingram ανακοινώνει ότι θα κάνει τις δικές του έρευνες. Κάθεται και παρακολουθεί όλα τα βίντεο από τη μετάδοση του συγκεκριμένου παιχνιδιού και δημοσιεύει πολλή ώρα δικά του βίντεο με ανάλυση των παρτίδων και την δική του οπτική γωνία. Ο Ingram δεν λέει ποτέ ευθέως ότι ο Πόσλ κλέβει, προφανώς για νομικούς λόγους, αλλά από τα σχόλια που κάνει κατά τη διάρκεια του σχολιασμού των παρτίδων του Πόσλ είναι εμφανές ότι αυτό πιστεύει. Το πρόβλημα είναι ότι αν κάποιος δεν έχει ασχοληθεί με το πόκερ σε κάποιο βάθος, δεν μπορεί εύκολα να καταλάβει γιατί το παιχνίδι του Πόσλ είναι ύποπτο. Λίγες ημέρες αφού ξέσπασε ο σάλος, το Stones Gambling Hall ανακοινώνει διακοπή των μεταδόσεων και έναρξη εσωτερικής έρευνας με τη βοήθεια ανεξάρτητης εταιρείας. Από την πλευρά του Πόσλ και του Stones βγαίνει το επιχείρημα ότι ο Πόσλ δεν κερδίζει σε κάθε ζωντανή μετάδοση, αφού υπήρχαν ημέρες κατά τις οποίες ο Πόσλ έχασε χρήματα. Η έρευνα όμως της κοινότητας έχει προχωρήσει σε βάθος και ανακαλύπτεται ότι οι ημέρες κατά τις οποίες ο Πόσλ χάνει χρήματα στο παιχνίδι της ζωντανής μετάδοσης συμπίπτουν με τις ημέρες που ο υπεύθυνος της τηλεοπτικής μετάδοσης Justin Kuraitis απουσιάζει από το καζίνο. Πλέον όλοι υποπτεύονται έντονα τον Kuraitis ως συνεργάτη του Πόσλ και αρχίζουν οι υποθέσεις για το πώς θα μπορούσε να είχε γίνει αυτή η απάτη. Από τα πρώτα πράγματα που παρατηρεί όποιος βλέπει τα βίντεο των μεταδόσεων του εν λόγω παιχνιδιού είναι ότι ο Mike Πόσλ κοιτάζει πάρα πολύ συχνά κάπου ανάμεσα στα πόδια του. Φαίνεται ότι εκεί τοποθετεί το κινητό του τηλέφωνο και κατά τη διάρκεια κρίσιμων αποφάσεων στο παιχνίδι παίρνει περίεργες στάσεις με το σώμα του και ενώ σκέφτεται στρέφει λίγο το βλέμμα του ανάμεσα στα πόδια του, στον καβάλο του, εκεί που ήταν το τηλέφωνο του. Πολλοί λοιπόν υποψιάζονται ότι κάποιος συνεργάτης του υπέκλεπτε το σήμα του RFID, το αποκωδικοποιούσε και έστελνε τις πληροφορίες για τα κρυφά φύλλα των παικτών κατευθείαν στο κινητό του Πόσλ. Σε μια περίοδο που το καζίνο απαγόρεψε τα κινητά τηλέφωνα από την αίθουσα πόκερ, ο Πόσλ εμφανίζεται με ένα καπελάκι το οποίο έχει ένα περίεργο φούσκωμα από μέσα ακριβώς πάνω από το αριστερό του αυτί. Αυτό το φούσκωμα δεν υπάρχει όταν ο Πόσλ έχει σηκωθεί από το τραπέζι για να δώσει μια συνέντευξη για τη ζωντανή μετάδοση. Κάποιοι λοιπόν παρατήρησαν ότι το σχήμα της παραμόρφωσης του καπέλου ταιριάζει με το σχήμα που έχουν κάποια ειδικά ακουστικά, τα οποία ακουμπούν στο κρανίο του χρήστη και μεταδίδουν τον ήχο στο αυτί μέσα από την επαφή με το κόκαλο, όχι απευθείας στο αυτί. Ο χρήστης δηλαδή μπορεί να ακούσει κανονικά μέσα από αυτό το ακουστικό, παρότι δεν είναι κοντά στο αυτί του. Αυτά τα ακουστικά λέγονται Bone Conduction Headphones και κυκλοφορούν εδώ και αρκετά χρόνια. Κάποιοι λοιπόν θεωρούν ότι η απαγόρευση των κινητών εμπόδισε τον Πόσλ και τον πιθανό συνεργάτη του στο κόλπο τους, οπότε έβαλαν σε λειτουργία αυτό το ειδικό ακουστικό για να συνεχίσουν να μεταφέρουν τις πληροφορίες που ήθελαν στον Πόσλ την ώρα του παιχνιδιού. Είτε έτσι είτε αλλιώς, αν ο Πόσλ είχε ενημέρωση για τα κρυφά φύλλα των αντιπάλων του, όπως υποψιάζονται οι περισσότεροι, θα πρέπει σχεδόν σίγουρα να έχει κάποιον συνεργάτη από μέσα. Το Stones Gambling Hall ανακοινώνει ότι τα αποτελέσματα της έρευνας από την ανεξάρτητη εταιρεία δεν έβγαλαν κανένα ύποπτο αποτέλεσμα, αλλά κανείς δεν τους πιστεύει πλέον. Με το θέμα φτάνουν να ασχολούνται δημοφιλή μέσα ενημέρωσης, όπως το τηλεοπτικό δίκτυο ESPN μέσα από την διάσημη αθλητική εκπομπή Sports Center. Αποδείξεις εναντίον του Πόσλ ή του καζίνο δεν έχει κανείς, μόνο υποθέσεις και θεωρίες υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά, η Βερόνικα Μπριλ μαζί με κάποιους ακόμα παίκτες μηνύουν το Stones Gambling Hall, τον Justin Kuraitis και τον Mike Pόσλ, ζητώντας αποζημίωση για όλους τους παίκτες που συμμετείχαν στη μήνυση συνολικού ύψους $30 εκατομμυρίων.
Η υπόθεση φτάνει στα δικαστήρια, όπου ο δικαστής απορρίπτει το αίτημα αποζημίωσης και αθωώνει όλους τους κατηγορούμενους, καθώς σύμφωνα με την νομοθεσία της πολιτείας της Καλιφόρνια, χρήματα που χάνονται σε τυχερά παιχνίδια δεν αποζημιώνονται ποτέ μέσω δικαστηρίων. Αμέσως μετά την έκδοση της απόφασης, ο Justin Kuraitis, ο υπεύθυνος της τηλεοπτικής μετάδοσης και ύποπτος για ενοχή σύμφωνα με την κοινότητα του πόκερ, ξεσπαθώνει. Χρησιμοποιεί την απόφαση του δικαστηρίου για να επιτεθεί σε όσους τον κατηγορούν. Με μια σειρά δημόσιων αναρτήσεων κατηγορεί την Brill ότι το έκανε όλο αυτό για να μεγαλώσει τους αριθμούς των ακολούθων της στα κοινωνικά δίκτυα. Επιμένει ότι ο Postle είναι ταλαντούχος παίκτης και πως δεν υπήρχε καμία παρανομία στο καζίνο που εργαζόταν. Με τις περίεργες παρτίδες να είναι πλέον διάσημες και με τον καταγεγραμμένο ρυθμό κερδών του Postle στο συγκεκριμένο τραπέζι να δείχνει νούμερα εντελώς εξωπραγματικά για αυτό το σύμπαν, όλοι ήταν πεπισμένοι ότι έχει υπάρξει απάτη. Όπως είναι λογικό, θεωρούσαν ότι αν κάποιος βλέπει αυτά τα στοιχεία και επιμένει στην αθωότητα του Postle, είτε είναι τρομακτικά αδαής, είτε είναι ύποπτος. Το καζίνο στο μεταξύ έχει δεχτεί σημαντικό πλήγμα στη φήμη του. Χαρακτηριστική είναι μια ανάρτηση του γνωστού επαγγελματία παίκτη πόκερ Scott Seaver, η οποία έγινε λίγο αφού η υπόθεση έγινε γνωστή στο ευρύ κοινό. Συγκεκριμένα έγραψε: «Το ερώτημα δεν είναι αν κλέβει, αλλά πώς είναι δυνατόν να παίξει κάποιος ξανά σε ένα καζίνο που υποστηρίζει ότι δεν έκλεψε κανείς. Όποιος παίζει εκεί είναι άξιος της μοίρας του», είπε ο Scott Seaver. Η δικαστική διαμάχη μεταξύ του καζίνο και των παικτών καταλήγει σε συμβιβασμό των περισσότερων παικτών για αποζημίωση άγνωστου ποσού, αλλά η Brill αρνήθηκε να υπογράψει. Θα έπρεπε να δηλώσει ότι το καζίνο δεν έχει καμία ευθύνη για οτιδήποτε και αυτό πήγαινε κόντρα σε αυτό που πίστευε. Μένει έξω από τον διακανονισμό και δεν παίρνει φράγκο ως αποζημίωση. Ο Mike Postle παίρνει την αθωωτική απόφαση και μηνύει τους πάντες και τα πάντα για συκοφαντική δυσφήμιση. Στη μήνυσή του, εκτός της Brill και άλλων παικτών, περιλαμβάνεται μέχρι και το δίκτυο ESPN λόγω της αναφοράς που έγινε στην υπόθεση στην αθλητική εκπομπή Sports Center. Η Brill ανακοινώνει ότι δεν έχει τα χρήματα για τα νομικά έξοδα της υπεράσπισής της και ανοίγει λογαριασμό για να ζητήσει την οικονομική στήριξη της κοινότητας με στόχο την συγκέντρωση $25,000 για τα δικηγορικά έξοδα. Ο βαθύπλουτος επιχειρηματίας και γνωστός παίχτης πόκερ των ακριβότερων τραπεζιών στον κόσμο, Bill Perkins, απαντά δημόσια λίγες ώρες αργότερα: «Ο στόχος σου καλύφθηκε. Καλύπτω εγώ όλα τα έξοδα. Με λίγα λόγια, καθαρίζω εγώ, μην φοβάσαι τίποτα». Τελικά όμως, το δικηγορικό γραφείο που είχε αναλάβει τη μήνυση του Postle ανακοινώνει λίγους μήνες αργότερα ότι εγκαταλείπει την υπόθεση, η οποία πλέον μπαίνει στο αρχείο. Η αιτία δεν γίνεται γνωστή, αν και το πιθανότερο είναι πως ο Mike Postle δεν είχε τα χρήματα για να πληρώσει τους δικηγόρους του. Το καζίνο Stone συνεχίζει να λειτουργεί κανονικά, χωρίς όμως παιχνίδι πόκερ σε ζωντανή μετάδοση. Ο Justin Kuraitis δεν εργάζεται πλέον εκεί. Φαίνεται όμως ότι δεν έχει ξεπεράσει τις συνέπειες αυτής της υπόθεσης, αφού στο προφίλ του στο Twitter έχει σαν κεντρική εικόνα την απόφαση του δικαστηρίου που τον αθωώνει. Τον Σεπτέμβριο του 2021, ο Mike Postle δηλώνει χρεοκοπία και αδυναμία εκπλήρωσης υποχρεώσεων. Από τότε δεν υπάρχει κάποια πληροφορία για το πού βρίσκεται και τι κάνει. Η Βερόνικα Brill έχει αφήσει πίσω της όσα έγιναν στο Stones Gambling Hall και με τη φήμη που της έφερε αυτή η υπόθεση έχει πλέον αρκετές προτάσεις που αφορούν παρουσίαση και σχολιασμό μεγάλων διοργανώσεων πόκερ. Η υπόθεση του Mike Postle θεωρείται ως ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα που έχουν γίνει ποτέ στα τραπέζια του πόκερ των καζίνο. Θα πρέπει να πούμε ότι κανείς δεν μπόρεσε ποτέ να φέρει απτές αποδείξεις για την απάτη. Αλλά βλέποντας όλες τις παρτίδες του Postle, τις αναλύσεις του Joey Ingram και διαβάζοντας μεγάλο μέρος από το νήμα του 2+2, προσωπικά θα έλεγα ότι δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση να έπαιζε με αυτόν τον τρόπο αν δεν γνώριζε ακριβώς τα φύλλα των αντιπάλων του. Απάτη υπήρξε, αλλά το πώς ακριβώς έγινε, μάλλον δεν θα το μάθουμε ποτέ. I've got nothing left to give you, can't you see?